Look familiar? Scenes like these are happening all over the galaxy right now. You could be next. That is, unless you make the most important decision of your life. Prove to yourself that you have the strength and the courage to be free. Join the Helldivers. Never hordes. Πολύ μεγάλη πάνε για τα hordes. Τα πάτρωσα. Το πράγμα. Απλά μ' αρέσει πιο πολύ σαν όπλο. Το μέσα του Scorcher είναι σαν support weapon, αλλά main. Νάτος ο φίλος ο Charger. Φέρε τον εδώ, φέρε τον εδώ. Δεν πετάτε ρε παιδιά κοντά σου. Εγώ να δώσω μια συμβουλή που πετάτε εδώ. Φύγε από εκεί! Φύγε από εκεί! Πήρε τον τρένα. Άμα δεν φύγαμε από τα bugs για να έρθουν εδώ στον αθλητινό πόλεμο. Έπεσες dead on πάνω μου. Το container του πάρα για τα συζήτησουμε. Δεν τρέπεσαι να σου εκεί το σημείο στο το map. Τα mechs θα μας σώσουν. Ωραία, πώς ξέρω. Έχω, αλλά δεν μπορώ γιατί πεθαίνω όταν το ρίχνω. Μόλις αυτό. Αν ήταν μακριά από την άλλη, μπορεί. Please μην πέσετε πάνω στο τέτοιο. Κατά. Πού είναι το κλοπ. Στα γρήγορα. Άρτζερ, να παίρνει μας λόγω. Σπάνω στο τσάλι. Πάμε και για samples. Ήδη πέθανε ένα brute commander με 2 hits. Γιατί βρίζει. Εγώ θέλω 200 super credits και για τα δύο. Λοιπόν, όποιος έζησε. Μη ρίχνεις. Το Τι στούδιο καλή νύχτα. Εκεί που είναι. Εγώ θα ζήσω. Εγώ έχω φύγει να ξέρετε, είμαι στο δεκάρι. Από πλέον Θα μου σουράσει τη μαλακιά. Πρώτο βαλάρ, πρώτο βαλάρ. 21 kills. Ο αντίπαλος μας έριξε στην πρώτη Side for eyes. Μόλις ώρα και τρώγω, τρέξω το γράμμα. Τσάτζερ ήρθε πάνω μου και με έκανε τέλεπο. Τρέχα, μη σε σκοτώσει. Πείτε μου πότε το προβολήσω. Τώρα ρε. 95! By the way, έτσι στούντιο μόλις σε σκότωσα κατά λάθος, έριξα κλάστα. Το κάνει προειδοποίηση, μετά πεθάνει σε λίγο.